Κάθε 10 δευτερόλεπτα ένα άτομο πεθαίνει από αλκοόλ. Χρειάζονται μόλις 6 λεπτά για την αντίδραση των εγκεφαλικών κυττάρων στο αλκοόλ. Το αλκοόλ δεν αφομοιώνεται από τον ανθρώπινο οργανισμό, διοχετεύεται στην κυκλοφορία του αίματος. Το αλκοόλ δεν θα σας κάνει να ξεχάσετε τίποτα. Όταν γίνεστε φέση, πολύ απλά ο εγκέφαλός σας χάνει προσωρινά την ικανότητα του να δημιουργεί αναμνήσεις. Οι άνθρωποι με μπλε μάτια έχουν μεγαλύτερη ανοχή στο αλκοόλ. Κατά τη διάρκεια της ποτοαπαγόρευσης στη δεκαετία του 20 και του 30, η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών διένυμε στην αγορά δηλητηριασμένο αλκοόλ, σκοτώνοντας έτσι πάνω από 10.000 ανθρώπους. Το μεσαίωνα η κατανάλωση μπύρας ήταν μεγαλύτερη από του νερού, καθώς το αλκοόλ την καθιστούσε ασφαλέστερη. Το 31% των θανάτων των rockstar σχετίζονται με ναρκωτικά ή αλκοόλ. Στα τέλη του 19ου αιώνα, εκατομμύρια παιδιά στην Αμερική διδάχθηκαν στο σχολείο ότι μόνο η δοκιμή αλκοολούχου ποτού αρκεί για να οδηγήσει στην τύφλωση, την τρέλα ή ακόμα και την αυτοανάφλεξη.